Δεν υπάρχει συμφωνία με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αλλά διαπραγμάτευση τόνισε ο Αλέξης Τσίπρας κατά την ώρα του Πρωθυπουργού στην Βουλή, αναφερόμενο στην αναβάθμιση των F-16, σημειώνοντας ταυτόχρονα ότι δεν θα υπάρξουν αντισταθμιστικά. Απαντώντας σε ερώτηση του Σταύρου Θεοδωράκη, επισήμανε ότι η συζήτηση με τις Ηνωμένες Πολιτείες αφορά 123 μαχητικά και το κόστος δεν θα ξεπεράσει το 1,1 δισεκατομμύριο ευρώ. Ο ίδιος διευκρίνησε ότι το ποσό αυτό θα αποπληρωθεί σε βάθος δεκαετίας μέσω προϋπολογισμένων δαπανών και ότι δεν θα υπάρχουν ταβάρι για τους Έλληνες. Το δικό μας το ταβάνι λοιπόν είναι τα 1,1 δισευρώ. Τόσο απλά. Και μάλιστα η συζήτηση που διεξάγεται και οι διαβεβαιώσεις που έχουμε είναι για μια δαπάνη σε βάθος δεκαετίας που σημαίνει περίπου 100 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο, ακριβώς για να είμαστε απολύτως εντός των ήδη προϋπολογιστέντων των δαπανών. Εμείς θα διεκδικήσουμε σε κάθε προσπάθεια, σε κάθε συμφωνία και στην επικείμενη την μεγαλύτερη δυνατή μείωση του κόστους, γιατί εμείς τιμούμε και το τελευταίο ευρώ του Έλληνα φορολογούμενου. Ο κ. Τσίπρας, γιατί αν έπαιρνε οτιδήποτε, δεν είχε κανένα λόγο να μην το διαφημίσει. Ξέρετε, σε αυτό που είναι καλή, οι αριστεροί είναι στο να προπαγανδίζουν το ελάχιστο που πέτυχαν και να το μεγιστοποιούν. Ο κ. Τσίπρας, λοιπόν, το μόνο που πέτυχε είναι να υπογράψει μια σύμφωνη. Σωστά έγινε. 2,4 δισεκατομμυρίων δολαρίων για την αναβάθμιση των F-16. Ποιος κέρδισε δηλαδή από αυτήν την υπόθεση? Η Ελλάδα πιθανόν να κερδίσει και να πετύχουμε μια εξισορρόπηση, να υπάρξει μια ισορροπία στην αμυντική ισχύ της Ελλάδος απέναντι της Τουρκίας, αλλά εκείνος που κέρδισε είναι η οικονομία της Αμερικής. Μπήκατε στο Λευκό Οίκο μόνο για να δώσετε. Αντιμετωπίσατε δηλαδή την επέκταση της βάσης της Σούδας ως μια υποσημείωση στο περιθώριο μιας συμφωνίας μαμούθ. Επίσης, από το αποτέλεσμα του ταξιδιού στις Ηνωμένες Πολιτείες φαίνεται να είναι το γεγονός ότι για πρώτη φορά ακούστηκε από τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών να μιλά δημόσια για την ανάγκη ελάφρυνσης του ελληνικού χρέους και να δεσμεύεται για στενή παρακολούθηση του θέματος αυτού, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός στην Βουλή, στη συζήτηση για τα αντισταθμιστικά των F-16 και την βάση της Σούδας. Ακούσαμε τον νέο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών να μιλάει δημόσια για την ανάγκη ελάφρυνσης του ελληνικού δημόσιου χρέους.